Τώρα, τέλος πια το πρόβλημα τάξης του σπιτιού. Ήρθαν τα επαναστατικά βαλιτσάκια αποθηκευτικού χώρου. Είναι κατασκευασμένα από ανθεκτικό υλικό με διπλή επένδυση και συναρμολογούνται πολύ εύκολα. Σε κάθε αλλαγή εποχής η νοικοκυρά έχει τη λύση για τα ρούχα, τις κουβέρτες, τα παπούτσια και ό,τι άλλο αντικείμενο θέλει να αποθηκεύσει. Είναι βολικά και μπαίνουν παντού. Στην ντουλάπα, στο πατάρι, κάτω από το κρεβάτι, εξοικονομώντας έτσι πολύτιμο χώρο μέσα στο σπίτι. Χάρη στην αδιάβροχη προστατευτική τους επένδυση, είσαστε ήσυχοι από τυχόν υγρασίες, σκόνες, βρωμιές, όσο καιρό και να τα αφήσετε. Είναι πραγματικά κάτι πολύτιμο για το σπίτι. Το αποθηκευτικό βαλιτσάκι προσφέρεται στην τιμή των 2.900 δραχμών συν τα έξοδα μεταφοράς.